Και βλέπω εδώ στο κοινό τον Γιώργο Τζιτζιλάκη, που είναι ο αδερφός της Ελένης, αρχιτέκτονας επίσης. Τον αναφέρω γιατί πριν από την ταινία είχε προηγηθεί έρευνα από μέρος μου και ρεπορτάζ για την εφημερίδα που δούλευε στην Καθημερινή. Και μάλιστα ο Γιώργος μου είχε μιλήσει για την Αθηναϊκή Πολυτεχνική και έχει πει ένα ωραία λέξη, ο συνήθως, γιατί συνήθως είναι ωραία λέξη, που παρομοίωσε την Αθηναϊκή Πολυκατοικία με ένα μπικολά. Όχι καφέ, αλλά όλα αυτά. Και μάλιστα, νομίζω εκείνος μου το είπε, δεν θυμάμαι, γιατί μίλησα με αρκετούς αρχιτέκτονες. Η πολυκατοικία, αυτό που την ξεχωρίζει από τα apartment blocks, ας πούμε, του εξωτερικού, είναι ότι έχει το μέσα και το έξω. Και αυτή η επικοινωνία πάει πέρα δόθε. Και το τράβηξα και το έξω. Και τα δύο μαγαζάκια, ο Ράπτης και ο Μανάβης, ήταν μέρος της πολυκατοικίας, όχι παίρνω ό,τι να είναι. Έπαιρνα πολύ στοχευμένα. Μήπως μέχρι να το βρει, αν θέλετε να πείτε κάτι επάνω στην ταινία, να κάνουμε αυτή τη συζήτηση και μετά να κάνει την παρουσίασή της. Θα θέλατε κάτι να πείτε πάνω στην ταινία? Συγγνώμη, το έμφυλο το ακούτε συνέχεια. Είμαι εγώ. Είναι οι άνθρωποι που μιλάνε σε μένα. Είμαι η σκηνοθέτης. Είμαι η γυναίκα με τη βιντεοκάμερα. Και άρα είναι το βλέμμα, το γυναικείο, όχι μόνο γυναικείο, είναι το βλέμμα μιας μόνης μαμάς και τα κάδρα, όπως έλεγε και ο Κουνέλης, ο Γιάννης Κουνέλης, τα κάδρα αυτής της γυναίκας μόνης μητέρας που ζει σε αυτή την πολυκατοικία με τα δύο της παιδιά. Είδατε και τα παιδιά της. Απλώς ήθελα να το κάνω λίγο να μοιάζει πιο πολύ σαν φοβός κινηματογράφος και δεν ήθελα τόσο πολύ να γίνει ταινία τεκμηρίωσης. Δηλαδή, επίτηδες αποφεύγω λίγο αυτό το φορμά του κλασικού ντοκιμαντέρ. Που έχει αλλοιωθεί πάρα πολύ ο όρος ντοκιμαντέρ. Ήθελα να πω ότι η Σελάνα συμμετείχε σε ένα προηγούμενο project που είχαμε κάνει, το Woman Case, ενεργά. Ερχόταν σε όλες τις συναντήσεις και συμμετείχε στις συζητήσεις που γινόταν εκεί. Είναι μόνη μητέρα και έτσι μας μίλησε για αυτή την ταινία,
που βέβαια συμφωνώ ότι το έμφυλο δεν εκδηλώνεται έτσι. Δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι μια φεμινιστική ταινία με αυτή την έννοια. Αλλά είναι πίσω από την κάμερα η Σελάνα που μπορεί και η ίδια να συζητήσει και αυτό που σας είπα. Ξέχασα το βασικό, ίσως δεν το καταλάβατε, αλλά κάτω στα θεμέλια της πολυκατοικίας, πολύ βασικό, σπανίως βρίσκεις μια τέτοια εικόνα, δεν ξέρω, οι αρχιτέκτονες να μας μιλήσουν. Εγώ έζησα, γιατί έτσι αισθανόμουν, δεν έκανα τίποτα, αισθανόμουν, εμφανίζομαι σαν έναν ανθρώπινο γλυπτό με μια πράσινη κουβέρτα σαν ομπιέ τρουβέ που την βρήκα στα σκουπίδια πεταμένη και την έβαλα πάνω στο να γινόμουν άστεγη, σαν Παναγία. Έχει πολλά νοήματα αυτό. Περιμένετε λίγο, θα ξεκινήσω. Είναι η πολυκατοικία που έμενα. Τώρα ανοίγω το φάκελο και για να μην πιάνω πολύ χρόνο. Και τώρα, σε αυτή την ταινία προσπαθούσα να μην εμφανιστώ εγώ, γιατί όλες τις ταινίες που κάνω από το ξεκίνημά μου, από αρχές της δεκαετίας του 90, ε, είναι προσωπικές ταινίες και εμφανίζομαι εγώ. Σε αυτή την ταινία δεν ήθελα να εμφανιστώ εγώ. Παρά μόνο εμφανίζω ή ακούγεται η φωνή μου ως αυτή που παίρνει συνεντεύξεις ή μου μιλάνε οι ίδιοι σε μένα. Αυτό όχι μόνο παρουσιάζει, όπως σωστά είπε η Ελένη, την αποδόμηση της πολυκατοικίας, παρουσιάζει και ας πούμε τη διάλυση γιατί σε σένα απευθύνομαι Γιώργο, γιατί όπως είπες και εσύ είναι ένας μικρόκοσμος της ελληνικής κοινωνίας, ας το πούμε έτσι, της Ελλάδας. Οπότε η αποδόμηση της πολυκατοικίας αντανακλά και τη διάλυση της ελληνικής κοινωνίας. Γιατί είναι η ελληνική κοινωνία, αποτελείται από άτομα. Ένα από αυτά τα άτομα αυτής της ελληνικής κοινωνίας, είμαι μέρος αυτής της κοινωνίας, αυτής της ελληνικής πραγματικότητας, είμαι εγώ. Που σιγά σιγά και αυτή πέφτει και διαλύεται και παθαίνει μέσα από πολλαπλές κρίσεις που πάθαμε από την ελληνική κρίση και έπειτα, που μιλούσαν για πολιτισμική, για οικονομική, για κοινωνική μπλα μπλα μπλα. Μέσα από αυτά πιστεύω ότι όλοι περάσαμε και ταυτοτική κρίση, υπαρξιακή κρίση. Αυτό. Να ξεκινήσω. Έχει. Ακριβώς. Έτσι, ακριβώς. Η επόμενη μου ταινία. Καλά, οκ, λοιπόν, εντάξει. Ωραία, λοιπόν, πάμε γρήγορα και θα κάνω όσο πιο γρήγορα μπορώ. Ο τίτλος της
η εισήγησή μου λέγεται άστεγια με αλφα στερητικό και ο αστικός ξεριζωμός. Το παράδειγμα, η περίπτωση μιας μόνης μητέρας. Αφήνω το πολύ γρήγορα ότι αυτή η ταινία, το ότι παρουσιάζεται εδώ στο Πολυτεχνείο σημαίνει πάρα πολλά για μένα και θα έπρεπε να σημαίνει και σε πολύ άλλο κόσμο. Γιατί με λύπη δεν είδα πολλούς δημοσιογράφους που για μένα αυτό το συνέδριο είναι από τα πιο σημαντικά επιστημονικά συνέδρια των τελευταίων ετών στην Ελλάδα. Σας το λέω αυτό ως πολιτιστική συντάκτρια. Παρακολουθώ την πολιτιστική επικαιρότητα της χώρας. Anyway, λοιπόν, αυτό ήταν δεν το έστειλα επίτηδες αυτό το έργο μου, δεν το έστειλα στο φεστιβάλ ντοκιμαντέρ Θεσσαλονίκης. Ήταν πολιτική απόφαση και καλλιτεχνική. Η πρώτη προβολή ήταν στο σινεμά Μικρόκοσμο, που είναι το τελευταίο σινεμά που έχει μείνει στο Κουκάκι, γιατί δεν ξέρω αν είδατε, έκλεισε και ο Μίτσι. Τέλος πάντων, και το ΔΕΦ, και εδώ που προβάλλεται τώρα και μου κάνει μεγάλη τιμή. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, αυτό φαίνεται σαν το προφίλ μιας τυπικής αθηναϊκής πολυκατοικίας, αλλά δεν είναι μιας οποιαδήποτε πολυκατοικίας, γι' αυτό λέω δεν είναι ταινία τεκμηρίωσης. Είναι η πολυκατοικία στην οποία διαμένω εγώ, στην οποία είναι το σπίτι μιας μόνης μητέρας. Στην προκειμένη περίπτωση είμαι εγώ και μεγαλώνω μόνη μου 2 παιδιά και υπό δύσκολες συνθήκες. Παρατηρώ την πολυκατοικία. Από την πρώτη στιγμή που μετακόμισα σε αυτή την πολυκατοικία, ήξερα αμέσως, όπως και με πολλές ταινίες μου, ότι θα το κάνω ταινία. Τώρα τι να κάνω, είναι στα αγγλικά ούτως ή άλλως. Δεν πειράζει, εγώ το λέω προφορικά. Αυτή η πολυκατοικία είναι στη Βεϊκού 12, κοντά στη Μακρυγιάννη, κάτω από τις πρόποδες της Ακρόπολης. Έχει σημασία αυτό, γιατί εκεί γίνεται το μπαμ το τουριστικό. Εγώ έζησα όλη αυτή τη μετάβαση, που ήταν νορμάλοι τουρίστες και μετά έγινε αυτό το φαινόμενο του υπερτουρισμού. Και κατέγραψα, γι' αυτό λέω αυτό είναι inside story και ίσως λίγο σπάνιο ντοκουμέντο, κατέγραψα όλο το φαινόμενο του Airbnb από τη μέσα πλευρά και όχι από την έξω. Ποια εικόνα, δεν χρειάζεται. Ναι. Τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα, πάλι ως πολιτιστική συντάκτρια μιλώ και ως art lover, γίνεται μεγάλος λόγος για την αθηναϊκή πολυκατοικία. Στον ακαδημαϊκό χώρο, στις τέχνες, στην pop κουλτούρα, συνέδρια στη στέγη, αλλά όλα αυτά, κατά τη δική μου ταπεινή άποψη, έπεσαν στη λούπα της glorification, πώς θα το πω, ότι το θαύμασαν, ναι, μπράβο, ναι, που δεν είναι κακό πράγμα αν λάβουμε υπόψη ότι αυτή η μοντέρνα πολυκατοικία αυτός ο τύπος αρχιτεκτονήματος του 60 και του 70 είχε vilified, το μισούσαν αυτοί οι lovers της νεοκλασικής Αθήνας. Το άστι. Λοιπόν, παρακαλώ.
αρχίζουν και μπαίνουν λέξεις όπως άστη. Λοιπόν, όπως είπα πριν, η ταινία μου είναι η αποδόμηση, που ξεκινάει αυτό το video diary, βίντεο ημερολόγιο, ξεκινάει από τις απαρχές της ελληνικής κρίσης και φτάνει μέχρι το νεοφιλελευθερισμό του Μητσοτάκη και της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας υπό τον κύριο Μητσοτάκη. Εκείνη τη στιγμή, το είπα αυτό, παρακολουθούσα τη διάλυση που το είδατε κι εσείς εκεί στα κοινόχρηστα και στη σύσκεψη, συνέλευση που γινόταν έτσι τρελής, ξέρεις, μόνο να μην πλακωθούμε. Ως αντίδραση μου, και αυτό είναι που θέλω να σας δείξω και τελειώσαμε. Λίγο πριν το rap, όπως λέμε στην κινηματογραφική γλώσσα, που είναι το τελευταίο πλάνο και τελειώσαμε, πήγα γρήγορα και αυτό ήταν λίγο πριν να σκάσει η πανδημία του κορονοϊού. Πήγα τρέχοντας, πήρα τους μαρκαδόρους των παιδιών μου, τους χρωματιστούς, και σε ένα χαρτί Α4 έγραψα αυτά και τα τοιχοκόλλησα στην είσοδο της πολυκατοικίας μου. Γιατί δεν ανοίγει η εικόνα. Ναι, αλλά και εμένα δεν ενδιαφέρει. Δεν ανοίγει, sorry. Α, άνοιξε. Το βλέπετε. Ναι, αλλά ναι. Ήταν ένα τέτοιο προς τους τουρίστες και τους έλεγα, αγαπητοί τουρίστες, την επόμενη φορά που να κάνετε μια ηθική επιλογή και να μείνετε σε ξενοδοχείο και όχι μέσα σε ελληνικές πολυκατοικίες που μένουν οι οικογένειες, και αυτές οι οικογένειες, ειδικά οι πιο ευάλωτες, αναγκάζονται να προβούν σε μια άτυπη έξωση, γιατί ο ιδιοκτήτης ζητάει 800 ευρώ από 400 που δίνουμε. Αυτό.